ελέησον ημών, ελέησον τη Χάνικεν, ελέησον την Πυριά, ελέησον όλα τα ευλογημένα, ελέησον το ελέησο στο Άγιο Πνεύμα. Αγιάζω το ελέησον ημάς, σώσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον την Πυριά τη Χάνικεν, πράσινη Πυριά Κουφαλίων, after party μετά τις 12. Ελέησον και πάλι, ελέησον. Άιντε στην υγειά μας. Έλα, Άγια η Πυρά, Άγια. Αγιάστηκε. Κοινωνία, θεία κοινωνία είναι. Μαλάκα, αγιασμός ήταν αυτό. Το αντίδωρο. Έχει αντίδωρο. Θα τσούκουμε, αφού δεν έχει αντίδωρο. Άντε στην υγειά μας. Άιντε, ευλόγησον